Για το πείραμα θα χρειαστούμε ένα κομμάτι ξύλο, μεγάλα καρφιά, κερί, ξύλινο μανταλάκι, κέρμα, ποτήρι νερό. Το κέρμα που θερμάναμε δεν περνάει ανάμεσα από τα καρφιά. Αφού βουτήξαμε το κέρμα στο νερό, περνάει ανάμεσα από τα καρφιά. Τα στερεά σώματα όταν θερμαίνονται, δηλαδή όταν παίρνουν ενέργεια, διαστέλλονται. Όταν ψύχονται, δηλαδή όταν δίνουν ενέργεια, συστέλλονται.